Χτυπάμε μια κάρτα στη γη του Κάφκα. Χάσαμε την μπάλα κι ας μας τα πάνε αλλιώς. Ξόφλησε ο κόσμος ο παλιός. Βαβέλ είναι ο τρόπος που βλέπουμε εμείς στον κόσμο γύρω μας αυτή την πολύ δύσκολη εποχή. Είναι πώς εμείς με τις κεραίες μας καταγράψαμε τον κόσμο γύρω μας. Μυρμικοφολιά, δουλειά, ξαφνικά Κυριακή. Βόλτες, καφέδες του... Στη Βαβέλ δεν προσπαθήσαμε να επικεντρωθούμε μόνο στο συναίσθημα του προβληματισμού, αλλά μέσα από τα τραγούδια απενοχοποιήσαμε και τη χαρά μας και την όρεξη που έχουμε για τη ζωή και τα μεθύσια μας και το δάκρυ μας. Και νομίζω ότι όλο αυτό το πράγμα μας απελευθέρωσε και αποτυπώθηκε σε αυτό το άλμπουμ τελικά 100%. Δεν θα τις ξορκίσεις έτσι τις σιωπές σου. Λες και τέχες όλοι κάποια πιστώσεις. Θα σε ελευθερώσει από τη Βαβέλ. Η Ελλάδα είναι μια σύγχρονη Βαβέλ, γιατί η Ελλάδα είναι μέρος του σύγχρονου κόσμου, ούτως ή άλλως, ή τέλος πάντων προσπαθεί να είναι μέρος του σύγχρονου κόσμου. Και νομίζω ότι οι άνθρωποι πια, παρόλο που έχουμε τις ίδιες ανάγκες και ζητάμε τα ίδια πράγματα, βρισκόμαστε σε μια φοβερή κατάσταση ασυνεννοησίας. Υπ' αυτή την έννοια, η Ελλάδα είναι μια σύγχρονη Βαβέλ, αλλά μέσα σε αυτή τη Βαβέλ, εκτός από την ασυνεννοησία, υπάρχει και πολυπολιτισμικότητα, υπάρχουν και τα διαφορετικά χρώματα και διαφορετικές σκέψεις, που αυτό είναι και ένα ωραίο κομμάτι αυτής της κατάστασης. Η Βαβέλ μας φέρνει πολλά καινούργια πράγματα. Πρώτα απ' όλα μας φέρνει μια ολοκαινούργια μπάντα. Μας φέρνει λοιπόν έναν ήχο που νομίζω ότι έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχουμε δώσει σημασία περισσότερο στα πνευστά. Έχει πιο μπάλκαν στοιχεία που συνήθως δεν συναντάμε στους δίσκους μας κάτι τόσο βαλκανικό. Το αγαπημένο μου κομμάτι κατά τη διάρκεια της δημιουργίας του δίσκου νομίζω είναι όταν συναντιέται η συγκίνηση και των τριών τη στιγμή που ακούμε πρώτη φορά ένα τραγούδι. Δηλαδή υπάρχουν κάποια τραγούδια τα οποία νιώθουμε και οι τρεις ότι βρίσκονται σε ένα πολύ μαγικό σημείο στον χώρο χρόνο, που ξέρουμε ότι είναι ένα δικό μας παιδί που θα τα ακολουθούμε για πάντα. Σκεφτήκαμε να ηχογραφήσουμε ζωντανά το δίσκο γιατί θέλαμε να δώσουμε το κλίμα των ζωντανών μας παραστάσεων. Και επειδή έχουμε μια αγάπη όλοι στους παλιούς δίσκους που συνηθίζαν να γράφουν τις ορχήστρες όλες μαζί και να τραγουδούν οι τραγουδιστές μαζί με την ορχήστρα, και θεωρούμε ότι βγαίνει ένα αποτέλεσμα συναισθηματικό και δυναμικότερο. Και για μένα ήταν πολύ σημαντικό αυτός ο δίσκος να γραφτεί με αυτόν τον τρόπο, γιατί ήταν αληθινό. Και κάθε φορά που παίζαμε το τραγούδι ήμασταν όλοι μαζί σε αυτό. Και το παίζαμε μαζί και βάζαμε ο καθένας τη δική του ενέργεια. Και νομίζω ότι φαίνεται αυτό στο άλμπουμ, ότι έχει την αγάπη και τη στιγμή όλων.